Ο καθένας λέει την άποψή του και είμαστε σε δημοκρατικό καθεστώς. Αλίμονο, αλίμονο, εάν λογοκρινόταν όλοι, δεν θα έπρεπε αυτή τη στιγμή να υπάρχει κανένας. Δεν θα έπρεπε να κυβερνήσει η χώρα. Πρώτο τρέντ στο ελληνικό Twitter έγινε ο Βασίλης Τσιάρτας. Η αποφασή του να κατέβει στην πολιτική δεν άρεσε στην οικογένειά του. Ο πρώην ποδοσφαιριστής θα είναι υποψήφιος με το κόμμα του Θάνου Τζίμερου και του Φαΐλου Κρανιδιώτη. Η μητέρα του Σοφία και η αδερφή του Ελευθερία με δήλωσή τους τον αποκήρυξαν. Ούτε μία απολύτως σχέση έχουμε ή πρόκειται ή θέλουμε να έχουμε με την προσφάτως ανακύψασα πολιτική δραστηριότητα του ανωτέρω, του Τσιάρτα, και την υποψηφιότητά του με συγκεκριμένο πολιτικό σχήμα. Ουδέποτε στην οικογένειά μας είχαμε ομοφοβικές, ρατσιστικές ή εθνικιστικές αντιλήψεις, αλλά αντίθετα διαπνεόμασταν από δημοκρατικές, προοδευτικές και αλληλέγγυες ιδέες, όπως αυτές μας ευθυντεύθηκαν από τον σύζυγο και πατέρα μας, Αναστάσιο Τσιάρτα, και την οικογένειά του. Αυτή η διαμάχη έδωσε τροφή για σχόλια στο Twitter. Κυριαρχεί η φράση: δεν θα τον ψηφίσει ούτε η μάνα του. Δείτε μερικά απολαυστικά σχόλια.